της Ευρωλίγκας στην τελευταία τετραετία και βεβαίως την οποία έχει κατακτήσει και δύο τροπέα. Τέλος, η Ρεάλ επιστρέφει. Το πάρτι ξεκινά. Ο Ολυμπιακός είναι ο ηττημένος της βραδιάς, 78-59, αλλά είναι νικητής της καρδιές μας. Ο Ολυμπιακός απλά συνεχίζει. Ήταν νικητής το 2012, ήταν νικητής το 2013, έλειψε από το περσινό ραντεβού, ήταν εδώ φέτος, ξανά παίξε έναν ευρωπαϊκό τελικό. Δεν υπάρχει στο σύγχρονο ευρωπαϊκό μπάσκετ ανίκητη ομάδα. Όλοι κερδίζουν, όλοι κάνουν. Η ΤΣΕΣΚΑ πέταξε 42 εκατομμύρια για να παίξει μικρό τελικό. Η ΦΕΝΕΡ 35 για να παίξει μικρό τελικό. Η ΡΕΑΛ των 20-25 περίμενε 20 χρόνια. Η ιστορία επαναλήφθηκε. Όχι όμως αυτή του 2013, αλλά αυτή του 1995. Επί ισπανικού εδάφους, όπως και τότε, η ΡΕΑΛ επικράτησε το Ολυμπιακό στον τελικό του Final Four της Ευρωλίγκας με σκορ 78-59 και στέφτηκε πρωταθλήτρια για πρώτη φορά μετά από 20 ολόκληρα χρόνια. Η Ρεάλ είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης μετά από 20 χρόνια. Δίκαια, πανηγυρικά, απέναντι σε έναν Ολυμπιακό που ισχύει αυτό που λέμε, Ηλία, ότι η ισχύς του ηττημένου δίνει επιπρόσθετη δόξα στον νικητή. Εντάξει, τώρα στο τέλος που μπήκανε κάποια τρίποντα, κάτι που είχε τελειώσει το παιχνίδι, δεν είναι αυτή η διαφορά. Εμείς αυτό που χάσαμε, χάσαμε στο, πιστεύω, στο τρίτο δεκάλεπτο που γυρίσαμε το μάτς από τους 7 πόντους στο πρώτο μίκρονο. Περάσαμε νομίζω 3 πόντους. Πιστεύω ότι χάθηκε το μάτς με τα τρίποντα του Κάρολ. Που ξαναγυρίσανε το momentum αυτή και πήγανε ξανά μπροστά με 7 πόντους. Και δεν είχαμε δυνάμεις για να το ξαναγυρίσουμε και να καταφέρουμε να κερδίσουμε το μάτς. Πιστεύω ότι αμυντικά είμαστε πολύ καλοί. Δεν είχαν εύκολα καλάθια, δεν είχαν βάλει εκτός από 2 ευθυδιασμούς, πιστεύω, σε όλο το παιχνίδι. Επιθετικά είχαμε πρόβλημα στο δεύτερο δεκάλεπτο, 29 νομίζω ότι τελείωσε το σκορ. Προσπαθήσαμε, έτσι είναι το μπάσκετ, ήταν καλύτερη κρίση. Εμείς από εδώ και πέρα πρέπει να βλέπουμε το ελληνικό πρωτάθλημα και συνεχίζουμε. Όταν γυρίσαμε στο σκορ στην τρίτη περίοδο και μας ξαναέφυγαν τα τρίποτα του Κάρολ, δεν είχαμε την σωματική και πνευματική δύναμη να ανταπεξέλθουμε. Ρεάλ ήταν καλύτερη, αξίζει το αυτό το κύπελο. Το διοργάνωνε μέσα στο σπίτι της. Το ήθελε πολύ μετά από 20 χρόνια. Εμείς, όπως είπες, κάναμε υπερπροσπάθεια στον ημιτελικό. Το θέλαμε κι εμείς πολύ, αλλά στον αντιλισμό ένας νικάει και αυτή τη φορά μας νίκησε η Ρεάλ. Σημασία έχει ότι κερδίσαμε και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Το αφαιρώνω στην οικογένειά μου που έχουμε περάσει δύσκολα και προχωράμε. Πέρα από ότι έχω φορέσει, είναι πρωταθλητής Ευρώπης τα τελευταία 4 χρόνια. Έχει βρεθεί τις φορές σε τελικό. Έχει πάρει τις 2 κούπες. Τι να πούμε, Ολυμπιακός το καλύτερο. Οι Ερυθρόλευκοι παρουσιάστηκαν κουρασμένοι από την υπερπροσπάθεια της Παρασκευής στον ημιτελικό με την ΤΣΕΣΚΑ. Και αυτό φάνηκε στο παρκέ με τη Ρεάλ να κερδίσει τη μάχη του rebounds 40-25 με 12 μάλιστα επιθετικά και να κάνει έτσι το αποφασιστικό βήμα για το τρόπαιο. Το άλλο ήρθε πίσω από τα 6-75 με τους οικοδεσπότες να σημειώνουν 13-30. You know, I think we should keep our heads up and be happy with the way the season went. Ο Μάτλο Τζέσκι, ο οποίος μας είπε ότι είναι πιθανό ότι ήταν θέμα δυνάμεων. Πάντως συνολικά δεν παίξαμε τόσο καλά όσο χρειαζόταν να παίξουμε. Επιθετική μας παραγωγή δεν ήταν αυτή που θα μας επέτρεπε να κερδίσουμε. Αλλά πάντως πρέπει να κρατήσουμε το κεφάλι μας ψηλά. Νομίζω ότι κάναμε μια πολύ καλή πορεία φέτος με το budget που είχαμε, με τον προϋπολογισμό που είχαμε. Και είναι ένας λόγος να έχουμε το κεφάλι ψηλά. And like I said, we just gonna put the ball in the basket. At the end of the day, you gotta score some points. You can't just be all defense. You gotta put the ball in the hole at the end of the day. Στο τέλος της ημέρας πρέπει όσο καλή άμυνα και να παίζεις να βάζεις την μπάλα στο καλάθι. Χάσαμε πολλές βολές και στο σημείο όπου μειώσαμε την διαφορά, νομίζω πέρασε και ένα πόντο μπροστά ο Ολυμπιακός. Εν πάση περιπτώσει, εκεί δεν μπορούσαμε να βάλουμε την μπάλα στο καλάθι και αυτό ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα. Έτσι, Μαδριλένη, μετά από 2 χαμένους τελικούς και απέναντι στην ομάδα που τους νίκησε το 2013, έφτασαν στην πηγή και έπιαν νερό. Τα κατάφεραν κυρίως χάρη στον Αντρέα Νοτσιόνι, που ήταν ο παίκτης που έκανε τη διαφορά. Πέτυχε 12 πόντους, πήρε 7 rebound, έκανε 2 κοψίματα, ξεσήκωσε το γήπεδο και έγινε την πλάστικα υπέρ της ομάδας του. Από κοντά ο Τζέισι Κάρολ με 16 πόντους, όπως επίσης και Σέρχιο Ροντρίγκεθ και Σέρχιο Γιούλ. Από τον Ολυμπιακό ξεχώρισαν η Μάτλο Τζέσκι με 17 πόντους, η 10 στο πρώτο δεκάλυτο και Κώστας Λούκας,
Την ώρα που ο Βασίλης Πανούλης έμεινε στους 3 πόντους με 1 στα 5 σουτ, 4 λάθη και 3 ασίστ σε 30 λεπτά συμμετοχής. Είναι από τις περιπτώσεις που λέμε ενώ Σπανούλης ενώ πάρτιο. Ο ηγέτης του Ολυμπιακού δεν εμφανίστηκε επί της ουσίας ποτέ στον τελικό. Πολύ καλά κλεισμένος από τους παίκτες της Ρεάλ που σε αρκετές περιπτώσεις είχαν 2 και 3 παίκτες πάνω του. Κάτι που δεν μπόρεσε να εκμεταλλευτεί ο Ολυμπιακός και βεβαίως μοιραία γνώρισε την ήττα στον τελικό της EuroLeague. Αυτά όσον αφορά το μπάσκετ. Πάμε τώρα στο ποδόσφαιρο και στα μπαράζ ανόδου των πρωταθλητών Κρήτης για την ΓΑΜΑ Εθνική.